Όταν μιλώ δημόσια όμως, οφείλω να πω ότι με τελεσίδικη πια απόφαση του εφετείου, ο Πέτρος ο Φιλιππίδης, άσχετα αν θεωρεί ο άνθρωπος ότι είναι αθώος, είναι ένοχος. Τι να κάνουμε τώρα. Καλά κάνετε και το λέτε εσείς. Αλλά όλοι οι υπόλοιποι και ειδικά εμείς που έχουμε ένα βήμα δημόσιο, οφείλουμε να τον θεωρούμε ένοχο τον Πέτρο Φιλιππίδη. Πώς θα γίνει τώρα δηλαδή. Και κυρία ο ομιλών και ο υποφαινόμενος κατηγορείται από όλα τα μέρη ένθεν κακήθεν. Το ένα μέρος θεωρεί ότι παίρνω τη μεριά του άλλου. Εγώ κοιμάμαι ήσυχος. Δεν σας κατηγορώ. Εγώ κοιμάμαι ήσυχος. Δεν λέω για εσάς τη μεριά κανενός. Αν παίρνω κάποια μεριά πάντα, είναι τη μεριά του ανθρώπου που έχει υποστεί βία από κάποιον άλλον άνθρωπο, έχει κακοποιηθεί. Και οφείλω άσχετα με την προσωπική μου. Ακούστε λίγο. Εγώ με τον Πέτρο Φιλιππίδη έχω κάνει παρέα. Θα μπορούσα λοιπόν να βγαίνω και να λέω τώρα τ' άλλο. Έχω κάνει παρέα, ούτε το παίρνω πίσω. Γιατί δεν ξέρω εγώ τι κάνει. Δηλαδή, κάνω τώρα εκπομπή την Κυπουρού. Ξέρω εγώ τι κάνει η Κυπουρού τα βράδια. Δεν ξέρω. Τι να κάνω τώρα. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι από του ανθρώπου κολοτούμπα να πω αν δεν έκανα παρέα. Εγώ έχω μια φωτογραφία στο Instagram με τον Πέτρο Φιλιππίδη από μια πρεμιέρα πριν από χρόνια και μου λέγανε όλοι σβήστηνα. Και λέω γιατί είναι η ζωή μου. Είχα πάει στην πρεμιέρα, γιατί να τη σβήσω. Ούτε τώρα που είναι έργο το έχω σβήσει. Πριν από χρόνια, ναι, δεν ξέρω τι έκανε, είχα πάει σε μια πρεμιέρα. Εγώ λοιπόν δεν μου μιλάει κανένα δικηγόρο άλλη πλευρά, θέλω να ξέρετε. Κανένα. Γιατί θεωρούν ότι εγώ υποστηρίξω τον Πέτρο Φιλιππίδη. Λοιπόν, κάνουμε αυτή την κουβέντα, κύριε Λιάγκα. Εγώ σας λέω όλα πράγματα. Αφήστε με να τα πω όλα να τελειώνω. Ο Πέτρος Φιλιππίδης μαθαίνω από κοινούς γνωστούς ότι με κατηγορεί ότι υποστηρίζω τα θύματα. Δεν υποστηρίζω κανέναν. Οφείλω όμως ως Έλλην πολίτης, δημοκράτης που σέβομαι τη δικαιοσύνη και το δεσμό της δικαιοσύνης, άσχετα με την προσωπική μου πεποίθηση και θέλω, εγώ θα ήθελα να μην τα έχει κάνει αυτά ο Πέτρος Φιλιππίδης, σαν άνθρωπος που είχα κάνει παρέα. Όμως οφείλω να σεβαστώ τη δικαιοσύνη που μου λέει ότι τα έκανε. Τι να κάνω τώρα εγώ δηλαδή. Να τελειώσω, μπορώ να τελειώσω. Μα με αναγκάσατε από αυτά που δεν ήθελα να τα πω.